Από τη στιγμή λοιπόν που γνωστοποιήσατε το θυμό σας στο άλλο άτομο και του ζητήσατε λίγο χρόνο για τον εαυτό σας, σας προτείνω στην απομάκρυνση αυτή να κάνετε κάτι το οποίο θα ξεχάσετε τη συζήτηση που είχατε. Ναι, είναι καλό να ξεχάσετε για εκείνη τη στιγμή τη συζήτηση που είχατε και να κάνετε κάτι το οποίο θα σας χαλαρώσει. Τώρα το τι θα είναι αυτό είναι ανάλογο τον άνθρωπο. Μπορεί να ζωγραφίσετε, μπορείτε να ακούσετε μουσική, μπορείτε να γράψετε μουσική αν έχετε κάποιο ταλέντο πάνω σε αυτό ή αν παίζετε κάποιο μουσικό όργανο. Μπορείτε να γράψετε στίχους, μπορείτε να κάνετε διαλογισμό, μπορείτε να πάτε μια βόλτα με τους φίλους σας ή και μόνοι σας, μπορείτε να πάτε για περπάτημα, για ποδήλατο, για χορό, οτιδήποτε σας ευχαριστεί. Κάντε κάτι το οποίο ξέρετε ότι το μυαλό σας θα ξεφύγει από αυτή τη συζήτηση, θα ξεφύγει από αυτή την κατάσταση και θα χαλαρώσει και θα εκτονωθεί. Από τη στιγμή που έχετε χαλαρώσει και ο νους σας έχει ηρεμήσει, επιστρέψτε στη συζήτηση που είχατε πριν λίγες ώρες. Επιστρέψτε στη συζήτηση και σκεφτείτε ποιο ήταν αυτό που πυροδότησε αυτό το ηφαίστειο μέσα σας, που πυροδότησε αυτό το μικρό τερατάκι, το θηρίο να βγει από μέσα σας. Τι ήταν αυτό που σας εκνεύρισε δηλαδή. Ρωτήστε λοιπόν τον εαυτό σας, τι με εκνεύρισε, τι με θύμωσε στο άλλο άτομο, τι ήταν αυτό για το οποίο ξέφυγα από τον έλεγχο. Ρωτήστε τον εαυτό σας πρώτα. Μην έρθετε σε επαφή ακόμα με το άλλο άτομο. Ρωτήστε και γράψτε το θυμό σας σε ένα χαρτί. Αφού γράψετε το θυμό σας σε ένα χαρτί, σας προτείνω να γράψετε ένα γράμμα αγάπης. Τώρα, το τι είναι γράμμα αγάπης είναι πολύ απλό και θα είναι πολύ εύκολο. Θα σας δείξω τη τεχνική, θα σας δείξω τον τρόπο. Είναι πραγματικά πάρα πολύ απλό. Ένα γράμμα αγάπης δεν διαφέρει καθόλου στον τρόπο που αρχίζει με τα υπόλοιπα γράμματα. Οπότε, ξεκινάτε όπως θέλετε. Αγαπητέ Χάρη, αγαπητή Μαρία, οποιοδήποτε τρόπο θέλετε. Και έπειτα συνεχίζετε και καταγράφετε σε αυτό το γράμμα το θυμό σας. Τι είναι αυτό που με θύμωσε στον Χάρη. Τι είναι αυτό που με θύμωσε στη Μαρία. Ας ξεκινήσουμε με ένα παράδειγμα. Πείτε ότι εγώ η Στέφανη είμαι μαζί με ένα παιδί, τον Αλέξανδρο, και συγκατοικούμε. Ο Αλέξανδρος έχει αναλάβει να πετάει τα σκουπίδια. Εκείνη τη μέρα προτίμησε να παίξει ένα βίντεο παιχνίδι και τελικά δεν πέταξε τα σκουπίδια που περίμενα εγώ να κάνει. Επειδή αρχίζουμε και μιλάμε για το θέμα των σκουπιδιών στην ώρα της συζήτησης και εγώ αρχίζω και φουντώνω γιατί βλέπω την αδιαφορία του και βλέπω ότι συνεχίζει και παίζει με στόφο και με ολόκληρη την αφοσίωση του πάνω στο βίντεο παιχνίδι και εγώ η Στέφανη απλά κάθομαι εκεί και το κοιτάω και λέω τι γίνεται. Και επειδή έχω αυτόν τον εκνευρισμό και όλα αυτά που είπαμε πριν, τελικά αποφασίζω, παίρνω τις ανάσες μου, δεν βοηθάνε οι ανάσες μου, απομακρύνομαι και τελικά πηγαίνω για τρέξιμο. Γυρνάω από το τρέξιμο, έρχομαι πίσω και βλέπω τον Αλέξανδρο που είναι ακόμα κολλημένος στο βίντεο παιχνίδι του. Δεν το δίνω σημασία. Αποχωρώ από το σαλόνι, μπαίνω στο δωμάτιό μου. Και εκεί που μπαίνω στο δωμάτιό μου, αρχίζω και σκέφτομαι τι είναι αυτό που με πήρεξε στη συζήτησή μας με τον Αλέξανδρο. Προφανώς είναι το ότι δεν πέταξε τα σκουπίδια. Με εκνευρίζει λοιπόν το ότι δεν πέταξε τα σκουπίδια. Το γράφω αυτό γενικά σε ένα χαρτί. Πάω και γράφω το γράμμα αγάπης μου. Ξεκινώ. Αγαπητέ Αλέξανδρε, και γράφω το θυμό μου, καταγράφω κατευθείαν το θυμό μου. Είμαι πολύ θυμωμένη μαζί σου, γιατί δεν πέταξες τα σκουπίδια. Είμαι πολύ εκνευρισμένη μαζί σου, γιατί έχεις αυτό το πράγμα μόνο να κάνεις και αυτό που είναι ουσιαστικά η δουλειά σου και η υποχρέωσή σου και αυτό που έχουμε συμφωνήσει να κάνεις, δεν το έκανες. Τα καταγράφω αυτά. Και αφού έχω καταγράψει το θυμό μου, έχω καταγράψει όλο αυτό που με εκνευρίζει σε αυτή τη στάση του Αλέξανδρου, συνεχίζω και πηγαίνω σε ένα επόμενο συναίσθημα. Το επόμενο συναίσθημα είναι η θλίψη. Η θλίψη είναι ένα άλλο συναίσθημα που χρειάζεται να περάσουμε, γιατί συνδέεται πολύ άμεσα με το θυμό. Μετά από το θυμό ακολουθεί πάντα η θλίψη. Είμαι στεναχωρεμένη.
Είμαι στεναχωρημένη με τη συμπεριφορά σου. Ξεκινάμε λοιπόν με τη φράση είμαι στεναχωρημένη και συνεχίζουμε. Για αυτό. Εγώ στην περίπτωσή μου είμαι στεναχωρημένη μαζί σου, Αλέξανδρε, γιατί δεν πέταξες τα σκουπίδια. Είμαι στεναχωρεμένη γιατί δεν προτίθεσαι να με βοηθήσεις. Νιώθω τόσο μόνη. Νιώθω ότι δεν με βοηθάς. Θα ήθελα να κάνουμε περισσότερα πράγματα μαζί. Και αυτό πάει λίγο και στο ότι παίζει βιντεοπαιχνίδι και ουσιαστικά δεν είναι σημασία. Είναι απλά τα πράγματα. Καταγράφετε οτιδήποτε σας στενοχωρεί στο δεύτερο σκέλος του γράμματός σας. Το επόμενο συναίσθημα που χρειάζεται να περάσουμε είναι ο φόβος. Τι είναι αυτό που φοβόμαστε στη συγκεκριμένη συζήτηση? Προσωπικά σε Στέφανη, θα πω στον Αλέξανδρο, φοβάμαι το θυμό σου. Φοβάμαι πως θα μου πεις όχι και τότε θα πληγωθώ. Εσείς λοιπόν γράψτε οτιδήποτε εκπροσωπεύει το δικό σας φόβο. Τι είναι αυτό που φοβάστε στη συγκεκριμένη συζήτηση από το συγκεκριμένο πρόσωπο. Το επόμενο συναίσθημα είναι η μεταμέλεια. Η μεταμέλεια ξεκινάει πάντα με τη φράση «λυπάμαι». Τι είναι αυτό που λυπόμαστε? Στο παράδειγμά μου, λυπάμαι που είμαι τόσο κριτική απέναντί σου. Λυπάμαι που νιώθω αυτή την πικρία απέναντί σου. Λυπάμαι που δεν εκτιμώ αυτά που κάνεις. Λυπάμαι που κάνω τόσο πολλά για σένα και περιμένω να κάνεις και εσύ το ίδιο. Και κάθε γράμμα αγάπης χρειάζεται να τελειώνει και με το συναίσθημα της αγάπης. Φυσικά, αλλιώς δεν θα λεγόταν γράμμα αγάπης. Οπότε, το τελευταίο συναίσθημα που ουσιαστικά μπορούμε να περάσουμε πλέον, γιατί έχουμε περάσει ήδη από όλα τα προηγούμενα συναισθήματα και το δικαιούμαστε να περάσουμε σε αυτό το συναίσθημα, είναι η αγάπη. Και να εκτιμήσουμε αυτό το άτομο που έχουμε δίπλα μας. Να του πούμε στο τέλος, σ' αγαπώ. Εκτιμώ που είσαι δίπλα μου. Εκτιμώ αυτά που κάνεις για μένα. Θα ήθελα να είμαι πιο γλυκιά απέναντί σου. Θα ήθελα να σου δείχνω περισσότερο την αγάπη μου. Ξέρω ότι είσαι ένας θαυμάσιος άνθρωπος και γι' αυτό σε έχω επιλέξει. Και κλείνουμε, σ' αγαπώ και το όνομά μας. Είναι πολύ απλό. Όταν φτάνουμε τελικά στην αγάπη, είναι πολύ πιο εύκολο για μας να τη βιώσουμε και να τη νιώσουμε. Και είναι πολύ πιο εύκολο έτσι με αυτόν τον τρόπο να ξεφύγουμε και να φύγει ο θυμός μια και καλή. Το τελευταίο πράγμα που θα χρειαστεί να κάνουμε στο γράμμα αγάπης είναι, περισσότερο για τον εαυτό μας βέβαια, είναι να γράψουμε τι ακριβώς θα θέλαμε να μας απαντήσει ο σύντροφός μας, ο άγνωστος το οποίο λογομαχήσαμε, ο συνάδελφός μας, το δυτικό μας, το αγαπημένο μας πρόσωπο, οτιδήποτε και είναι αυτό, αυτό που θα θέλαμε να μας απαντήσει το άτομο με το οποίο διαπληκτιστήκαμε. Το γράφουμε και αυτό. Το τελευταίο βήμα σε αυτό είναι να το μοιραστούμε το γράμμα αγάπης, αλλά και το γράμμα απάντησης, δηλαδή αυτό που προσδοκούσαμε να ακούσουμε από τον σύντροφο, από το αγαπημένο μας πρόσωπο ή από το άγνωστο αυτό πρόσωπο. Πραγματικά μοιραστείτε το. Καμιά φορά εμείς οι γυναίκες σκεφτόμαστε ότι, μα κανονικά θα έπρεπε να ξέρει πώς θα μου συμπεριφερθεί. Κι όμως, πιστέψτε με, οι άντρες είναι αριανοί. Είναι από έναν άλλο πλανήτη. Πολύ ξεχωριστό και πολύ διαφορετικό από το δικό μας. Ναι, άμα ήταν γυναίκα, άμα είχατε σχέση τότε με γυναίκα, ναι, θα ήξερε πολύ καλά τι να σας απαντήσει. Αλλά οι άντρες πολλές φορές δεν ξέρουν τι να απαντήσουν. Γι' αυτό, καλό θα ήταν να περιέχετε και το γράμμα απάντησης μέσα σε αυτό. Εύχομαι να σας βοήθησα και να πήρατε κάτι από όλα αυτά. Επίσης, έχετε μία τεχνική στα χέρια σας και ένα πολύ σημαντικό μυστικό, η αναπνοή. Πάρα πολύ σημαντική για την υγεία και τη ζωή μας. Πολύ σημαντική ακόμα και στις πιο δύσκολες συζητήσεις και στις πιο δύσκολες και αντίξωες συνθήκες. Και μια υπέροχη τεχνική γράμματος αγάπης. Γράφουμε. Το γράμμα είναι αχολητικό. Το να γράφω τις σκέψεις μου σε ένα χαρτί και μετά να τις μοιράζομαι με τον σύντροφό μου, ουσιαστικά έχω κερδίσει τη μισή μάχη. Και αυτή η μάχη πάει προς όφελός μου μετά. Γιατί πλέον ο σύντροφός μου ξέρει και το θυμό μου, και τη θλίψη μου, και τη μεταμέλειά μου, και την αγάπη μου. Έχει και τα 4 συναισθήματα μέσα. Και ξέρει και κάτι ακόμα πιο πολύτιμο.
ξέρει τι είναι αυτό πλέον, τι απάντηση θα ήθελα να ακούσω, ώστε να με έκανε χαρούμενη. Και μετά ξέρετε τι να κάνετε. Βάλτε του να γράψει ένα γράμμα κι αυτός. Βάλτε του να γράψει ένα γράμμα για τη συζήτηση που προηγήθηκε. Πιστέψτε με, θα έχει πολύ θετικό αποτέλεσμα. Πάντα αυτά τα γράμματα αγάπης οδηγούν σε ένα θετικό αποτέλεσμα. Είμαστε η Στέφανη και η Δημήτρη Steam. Ασχολούμαστε με την συμβουλευτική και με την προσωπική ανάπτυξη. Προσωπικά έχω ασχοληθεί με ομάδες εδώ και χρόνια προσωπικής αυτοβελτίωσης και θετικής σκέψης και ένα κομμάτι της γιόγκα. Και οτιδήποτε χρειαστείτε, μπορείτε να συνδεθείτε με το blog που θα δείτε ακριβώς από κάτω. Μπορείτε να μου στείλετε μήνυμα στο Facebook, μπορείτε να συνδεθείτε με οποιοδήποτε τρόπο επικοινωνίας θέλετε, είτε με το YouTube, είτε με το Google, είτε με το Facebook, με οποιοδήποτε τρόπο επικοινωνίας. Μην διστάσετε να επικοινωνήσετε μαζί μου για οποιοδήποτε θέμα σας απασχολεί. Εύχομαι να σας βοήθησε το σημερινό θέμα σχετικά με το θυμό και εύχομαι ό,τι και αν κάνετε, πραγματικά να είστε χαρούμενοι, να χαμογελάτε, να εκπέμπετε θετική ενέργεια και λάμψη. Παιδιά, ο κόσμος χρειάζεται το χαμόγελό μας. Χαμογελάστε, βγείτε έξω με φίλους, διασκεδάστε και χαρείτε τη ζωή. Think positive, be positive. Είμαστε αποτέλεσμα των σκέψεών μας. Να το θυμάστε πάντα. Να έχετε μια καλή μέρα. Μια καλή, πανέμορφη μέρα. Να είμαστε.